Καλημέρα σας αγαπητοί συνάδελφοι. Θα αναπτύξουμε σήμερα το θέμα της νευρολογικής εξέτασης και θα σας δείξουμε μαζί με τον πεμπτοετή φοιτητή μας Νίκο Γκαλάπη πώς γίνεται μια νευρολογική εξέταση, τον οποίο ευχαριστώ που είναι εδώ μαζί μας. Και ενδιαμέσως της νευρολογικής εξέτασης θα προσπαθώ με βάση τη σημειολογία να σας πω πώς προσπαθούμε να προσεγγίσουμε τον ασθενή και τι διαφορετική διάγνωση θα κάνουμε αναλόγως της σημειολογίας στην οποία βρίσκουμε. Να πούμε εδώ αρχίζοντας ότι η εξέταση σε έναν νευρολογικό ασθενή, σε έναν ασθενή ο οποίος αιτιάται κάποιο νευρολογικό πρόβλημα, ξεκινάει αμέσως με το που τον βλέπουμε και που ξεκινάει να περιγράφει ο ίδιος ο ασθενής το πρόβλημά του. Μπορούμε να πάρουμε πολλές πληροφορίες και από τον τρόπο με τον οποίο μας λέει τι του έχει συμβεί. Αυτό το οποίο κοιτάμε καταρχάς είναι το επίπεδο συνείδησης, δηλαδή την εγρήγορση. Πόσο το άτομο που έχουμε απέναντί μας και καλούμαστε να εξετάσουμε βρίσκεται σε πλήρη εγρήγορση, αν είναι υπνηλικός, αν καθυστερεί να μας απαντήσει. Και κατά δεύτερον, κοιτάμε τις γνωσιακές του λειτουργίες. Δηλαδή, κοιτάμε αν έχει αντίληψη στον χώρο, στον χρόνο, στο εαυτόν του. Ρωτάμε πράγματα για το πού βρίσκεται, για την οικογένειά του, για να δούμε αν έχει πλήρη επίγνωση του τι συμβαίνει και αν δουλεύουν καλά οι γνωστικές του λειτουργίες. Πολύ σημαντική πληροφορία που παίρνουμε μιλώντας με τον ασθενή και ρωτώντας το ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο ήρθε να μας επισκεφτεί, είναι να εκτιμήσουμε το λόγο. Εδώ λοιπόν να πούμε ότι υπάρχουν διάφορες διαταραχές του λόγου, ξεκινώντας από τις αφασίες, θα τις πούμε και στην πορεία, όπου ουσιαστικά οι αφασίες μπορεί να είναι δύο τύπων. Η μία είναι η κινητική αφασία, η αφασία Μπροκά, όταν το άτομο που εξετάζουμε δυσκολεύεται στο να πει κάποιες λέξεις, μπορεί να έχει ένδυα λέξεων ή μπορεί να έχει και πλήρη απουσία λόγου, οπότε μιλάμε για αφασία Μπροκά ή κινητική αλλιώς αφασία. Μπορεί να έχει δυσκολία στην κατανόηση, οπότε μιλάμε για αισθητική αφασία ή αφασία Βέρνικε, ή μπορεί να έχει μεικτή αφασία, δηλαδή ούτε να κατανοεί αυτά τα οποία του λέμε, ούτε μπορεί να εκφέρει λόγο, ή διάφορες ενδιάμεσες μορφές αφασίας, η οποία λέγεται μάλλον αφασία αγωγημότητας και που συμβαίνει όταν υπάρχει κάποια βλάβη στην τοξοειδή δεσμίδα. Στην περίπτωση αυτή θα έχουμε απέναντί μας έναν άνθρωπο ο οποίος θα έχει σαν αφασία Βέρνικε, δηλαδή θα έχει μια δυσκολία στο να κατανοήσει αυτά που του λέμε, όμως η δυσκολία του δεν θα είναι τόσο μεγάλη, ούτε θα έχει τη χαρακτηριστική γλωσσική σαλάτα που έχουμε στη Βέρνικε. Και επειδή αυτόν τον όρο τον αναφέρω πρώτη φορά, να πούμε ότι στη γλωσσική σαλάτα ο ασθενής, επειδή έχει αφασία Βέρνικε, δεν αντιλαμβάνεται αυτά που του λέμε, λέει πράγματα χωρίς ηρμό, χωρίς να έχουν νόημα, το οποίο ακριβώς λέγεται γλωσσική σαλάτα. Άλλα πράγματα που μπορούμε, άλλα είδη μάλλον ομιλιών, είναι η δυσαρθρική ομιλία. Τι θα πει η δυσαρθρική ομιλία? Μας παραπέμπει σε βλάβες στο στέλεχος και είναι οι περιπτώσεις εκείνες όπου κάποιος μιλάει σαν να έχει βότσαλα μέσα στο στόμα του και δυσκολεύεται κυρίως στο να εκφράσει τα χηλικά και τα ειρηνικά σύμφωνα. Για παράδειγμα, καλημέρα σας, αγαπητοί συνάδελφοι, θα σας έλεγα αν είχα δυσαρθρία. Αν αυτό συνδυάζεται και με αργή ομιλία, τότε μιλάμε για προμικική ομιλία, όπου προμικική ομιλία θα πει πολλαπλές βλάβες στο προμίκη ή ψευδοπρομικική. Η ψευδοπρομικική θα πει ότι υπάρχουν βλάβες σε εγκεφαλικά ημισφαίρια που είναι σαν να αποσυνδέουν τον προμίκη από τον φλοιό και αυτή η ομιλία είναι συνάμα και δυσαρθρική και πολύ αργή. Καλημέρα σας, θα έλεγα αν είχα μια τέτοια ομιλία. Είναι η παραγκεφαλιδική ομιλία, όπου στην παραγκεφαλιδική ομιλία η ομιλία είναι σκοντάπτουσα, δηλαδή θα σας έλεγα καλημέρα σας και την κόβουμε σε σημεία που δεν έχει νόημα να την κόψουμε, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Και βέβαια έχουμε και την ένρινη ομιλία, όπου στην ένρινη ομιλία, όπως το λέει και η ίδια η λέξη, μιλάμε με τη μύτη και αυτό το πράγμα συνήθως σημαίνει κάποια διαταραχή στη μαρθακή υπερόα, κάποια αδυναμία της μαρθακής υπερόας και τη βλέπουμε πολύ συχνά σε μια ασθένεια. Επειδή λοιπόν πολλά σας είπα για το λόγο, να τα μαζέψουμε πριν πάμε στον Νίκο και να πούμε ότι στο λόγο εκτιμάμε ο ασθενής μας έχει αφασία, δυσκολία στην κατανόηση, στην εκφορά του λόγου ή δυσκολία στο να βρει τις λέξεις, δυσαρθρία, λέει τις λέξεις παράξενα, σαν να έχει βότσαλα στο στόμα του, ψευδοπρομικική, όπου είναι και δυσαρθρικός και μιλάει αργά, παραγκεφαλιδική, όπου ουσιαστικά είναι σαν να σκοντάπτει, λέγεται και σκοντάπτουσα ομιλία, και τέλος είναι η έντρινη ομιλία που μας πηγαίνει σε μια ασθένεια. Ας πέρασουμε λοιπόν στον Νίκο. Ξεκινάμε λοιπόν την νευρολογική εξέταση και πριν την αρχίσουμε να πούμε ποια εργαλεία θα χρησιμοποιήσουμε. Βέβαια σίγουρα ξέρετε το περίφημο νευρολογικό σφυράκι.
Διαπασόν, δεν είναι σαν το διαπασόν που χρησιμοποιούν οι οριλά, είναι 128 Hz. Το βυθοσκόπιο για να κάνουμε τη βυθοσκόπησή μας. Ένας φακός για να ελέγξουμε το αντανακλαστικό της κόρης και να δούμε μέσα στο στόμα του ασθενούς. Γλωσσοπίεστρα. Ακουστικό, γιατί θα πρέπει να δούμε αν ο ασθενής μας έχει φυσήματα ή κάποιο καρδιολογικό θέμα. Και επίσης κάτι μαλακό σαν το λίπιο, δεν έχω το λίπιο στη συγκεκριμένη περίπτωση, έχω ένα μαλακό χαρτάκι για να ελέγξουμε κάποια αντανακλαστικά, όπως είναι το αντανακλαστικό του κερατοειδούς. Ο Νίκος λοιπόν έχει ξαπλώσει, είμαστε έτοιμοι, είμαστε στα δεξιά του ασθενούς για να τον εξετάσουμε και ξεκινάμε κοιτώντας αν ο ασθενής μας έχει ευγενική δισκαμψία. Πιο πριν, όπως είπαμε, του έχουμε μιλήσει, έχουμε ακούσει πώς μας μιλάει αυτός και επίσης έχουμε δει αν είναι προσανατολισμένος καλά στο χώρο, στο χρόνο και ως προς τον εαυτό του. Στην αυγενική λοιπόν δισκαμψία φέρνουμε το σαγόνι στο στήθος, έτσι όπως σας δείχνω. Αυτό το οποίο θα ήθελα να τονίσω και είναι πολύ σημαντικό είναι ότι σε ηλικιωμένους ασθενείς, οι οποίοι μπορεί να έχουν οστεοαρθρίτιδα στον αυγένα τους, μπορεί κάνοντας αυτή την κίνηση να βρούμε αντίσταση. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να κινήσουμε την κεφαλή προς τις άλλες κατευθύνσεις, γιατί ένας ασθενής ο οποίος έχει οστεοαρθρίτη δεν θα δυσκολεύεται μόνο σε αυτή την κίνηση, θα δυσκολεύεται παντού. Ενώ εδώ κοιτάξτε ο Νίκος πόσο ελεύθερο έχει το κεφάλι του, που είναι ένας υγιέστατος νέος ενήλικας. Στην περίπτωση αυτή μπορούν να μας βοηθήσουν άλλα δύο σημεία. Στο σημείο λοιπόν kerning, όπως λέγεται, σηκώνουμε το πόδι ορθή γωνία και στη συνέχεια κάνουμε έκταση του ποδιού. Στην περίπτωση που υπάρχει μηνυγικός ερεθισμός, ο ασθενής θα αισθανθεί πόνο πίσω κατά μήκος της μέσης του. Ένα άλλο σημείο που επίσης μας βοηθάει πολύ είναι το σημείο Μπρουζίνσκι. Ουσιαστικά, όταν θα κάμψουμε την κεφαλή, μπορεί να δούμε τα γόνατα να λυγίζουν κατά αυτόν τον τρόπο και το άλλο, αυτόματα να λυγίζουν πάλι σε μια προσπάθεια να μειωθεί η τάση η οποία ασκείται στις μήνυκες. Ουσιαστικά τι συμβαίνει όταν μιλάμε για μηνυκισμό. Κάτι έχει ερεθίσει τις μήνυκες και συγκεκριμένα την αραχνοειδή και τη χοροειδή. Οπότε μπορούμε να μιλάμε ή για μηνυκίτιδα, είτε ιογενή είτε βακτηριιδιακή, ή μπορεί να μιλάμε για κάποια αιμορραγία, να μιλάμε δηλαδή για υπαραχνοειδή αιμορραγία. Άρα αμέσως έχουμε δει κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό και ζωτική σημασία, εφόσον ξέρετε ότι και από την υπαραχνοειδή αιμορραγία και από τη μηνυκίτιδα μπορεί να κινδυνεύσει η ζωή ενός ασθενούς. Εφόσον λοιπόν έχουμε κάνει αυτά, ξεκινάμε με τις εγκεφαλικές συζυγίες. Και η πρώτη εγκεφαλική συζυγία είναι το σφριτικό νεύρο. Δίνουμε κάτι στον ασθενή να μυρίσει. Εδώ έχει μάσκα ο Νίκος. Το δεύτερο είναι το οπτικό νεύρο. Στο οπτικό νεύρο λοιπόν θα δούμε την οπτική οξύτητα, για την οποία οπτική οξύτητα μπορεί να έχουμε κάποιο απλό καρτελάκι στην τσέπη μας ή είναι κάτι για το οποίο πιθανότατα θα μας παραπονεθεί ο ασθενής μας. Θα εξετάσουμε την κόρη. Εδώ λοιπόν είναι που θα χρειαστούμε να έχουμε τα εργαλεία εδώ κοντά μας, θα εξετάσουμε την κόρη. Είναι στο σημείο το οποίο θα χρειαστούμε το φακό μας, όπου θα εξετάσουμε και το άμεσο και το έμεσο αντανακλαστικό της κόρης. Όταν μιλάμε για άμεσο αντανακλαστικό της κόρης, θα πει ότι ερεθίζουμε το οπτικό νεύρο δεξιά και κοιτάμε το αντανακλαστικό της ίδιας, του ίδιου οφθαλμού, του δεξιού οφθαλμού, και κοιτάμε αν υπάρχει σύσπαση και στην άλλη κόρη, οπότε αυτό είναι το έμεσο αντανακλαστικό. Τι πληροφορίες παίρνουμε από αυτό? Αν για παράδειγμα ερεθίζοντας το οπτικό νεύρο του Νίκου εδώ δεξιά δεν συσπαστεί ούτε δεξιά ούτε αριστερά η κόρη, αμέσως αντιλαμβανόμαστε ότι το πρόβλημα είναι στο οπτικό νεύρο, είναι στην αισθητική οδό που ακολούθως στο αντανακλαστικό τόξο θα προκαλέσει μύση και στο ένα και στο άλλο μάτι. Αν τώρα ερεθίσουμε το οπτικό νεύρο του Νίκου δεξιά και δούμε ότι δεν κάνει σύσπαση αριστερά, το έμεσο αντανακλαστικό δεν βγαίνει, αυτό θα πει ότι ο κινητικός κλάδος αριστερά, που ουσιαστικά ο κινητικός κλάδος εκφέρεται με το κοινό κινητικό, θα έχει κάποιο πρόβλημα. Άρα θα μιλάμε για βλάβη του κοινού κινητικού αριστερά. Και κάτι που επίσης εκτιμάμε όταν εξετάζουμε το οπτικό νεύρο, είναι εκτιμάμε τα οπτικά πεδία. Τα οπτικά πεδία μπορούν να εκτιμηθούν με δύο τρόπους. Πιο καλό θα είναι να είναι καθιστός ο ασθενής μας. Εδώ θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε ενώ είναι ξεπλωμένος. Το ζητάμε λοιπόν να κοιτάξει τη μύτη μας και φέρνοντας τα χέρια μας
θέλουμε να μας πει σε ποιο σημείο αρχίζει να τα βλέπει. Θες να μας πεις, Νίκο? Από την αρχή τα έβλεπα. Από την αρχή τα έβλεπες. Άρα έχει άριστα τα οπτικά του πεδία. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να μην μπορεί να τα δει από δεξιά ή από αριστερά. Ή μπορεί να έχει ημιανοψία. Κοίταξε λίγο. Βλέπεις και τα δύο πάλι. Το δεύτερο το πάμε λιγότερο. Ναι, προφανώς. Το έχω κάνει πολύ κατά αυτόν τον τρόπο. Και εδώ να θυμηθούμε λιγάκι πώς είναι δομημένο τα οπτικά νεύρα και πώς τα οπτικά νεύρα συνέχονται στο οπτικό χίασμα, δίνουν προς τα πίσω την οπτική ταινία και ακολούθως την οπτική ακτινοβολία. Αν λοιπόν κάποιος δεν μπορεί καθόλου να δει από τον δεξιό οφθαλμό, είναι προφανές ότι πιθανότατα πάσχει το οπτικό νεύρο δεξιά. Όταν υπάρχει βλάβη στο οπτικό χίασμα, έχουμε αμφικροταφική ημιανοψία, δηλαδή θα υπάρχει διαταραχή των οπτικών πεδίων άμφου. Όταν θα υπάρχει βλάβη στην οπτική ταινία ή στην οπτική ακτινοβολία ή πίσω στον ηνιακό λοβό, σε περίπτωση που μιλάμε για προσβολή δεξιά, θα έχει αριστερά ημιανοψία, αν είναι αριστερά θα έχει δεξιά ημιανοψία, ενώ τεταρτοκυκλική ημιανοψία μπορούμε να δούμε σε δύο περιπτώσεις. Η μία περίπτωση είναι όταν πιέζεται το οπτικό χίασμα ελαφρώς από κάτω, κάτι που συμβαίνει πολύ συχνά σε αδένομα υπόφυσης, όπου εκεί τι θα δούμε, όπως έρχονται τα οπτικά νεύρα και το οπτικό χίασμα, πιέζει από κάτω το αδένομα της υπόφυσης και θα δούμε τεταρτοκυκλική. Σας είπα ότι το οπτικό χίασμα κάνει αμφικροταφικά, θα δούμε τεταρτοκυκλική αμφικροταφική ημιανοψία. Ενώ όταν θα δούμε δεξιά ή αριστερή τεταρτοκυκλική αμιανοψία, τότε η βλάβη είναι με τα βεβαιότητα στην οπτική ακτινοβολία. Γιατί στην οπτική ακτινοβολία είναι που ανοίγει πάρα πολύ η οπτική οδός, οπότε μπορεί να προσβληθεί κατά το ίμιση η οπτική ακτινοβολία. Το τρίτο είναι το κοινό κινητικό. Αρχίζω λίγο να δυσκολεύομαι, με συγχωρείτε παιδιά, με τη μάσκα, αλλά επειδή είμαι πολύ κοντά στον Νίκο, σκέφτηκα να μην τη βγάλω. Λοιπόν, θα εξετάσουμε την οφθαλμοκινητικότητα και θα κοιτάξουμε το κοινό κινητικό, το τροχηλιακό και το απαγωγό. Δηλαδή τρίτη, τέταρτη και έκτη εγκεφαλική συζυγία μαζί. Λοιπόν, ξεκινάμε. Βλέπουμε τώρα και απαγωγό και κοινό κινητικό, κοινό κινητικό, κοινό κινητικό, κοινό κινητικό, ένα τροχηλιακό, κοινό κινητικό, το δεύτερο τροχηλιακό. Να θυμίσω λοιπόν εδώ ότι το κοινό κινητικό κάνει όλες τις κινήσεις πλην της απαγωγής, που γίνεται από το απαγωγό, και πλην της νεύρωσης του άνω λοξού, που κοιτάνε κάτω οι δύο οφθαλμοί και που είναι το τροχηλιακό νεύρο στην περίπτωση αυτή. Και για να θυμάστε τι κάνει το τροχηλιακό νεύρο, να έχετε στο μυαλό σας ότι το τροχηλιακό νεύρο είναι το νεύρο το οποίο χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κατεβούμε τη σκάλα. Άρα ελέγξαμε όλα αυτά μαζί και όπως είπαμε και πιο πριν, το κοινό κινητικό επιπροσθέτως νευρώνει την κόρη. Και πώς την νευρώνει? Κάνει μύση στην κόρη. Άρα σε βλάβη κοινού κινητικού θα δούμε μυδρίαση. Ξεκινάνε λοιπόν οι ίνες από τον πυρήνα Έντικελ-Βέστφαλ και όπως είναι το κοινό κινητικό και ξεκινάνε από τον πυρήνα απ' έξω, είναι οι ίνες οι οποίες πηγαίνουν και νευρώνουν την κόρη. Και γιατί είναι σημαντικό να θυμάστε ότι οι ίνες οι οποίες είναι υπεύθυνες για την κόρη και για τη μύση της κόρης στο κοινό κινητικό είναι απ' έξω? Γιατί πολλές φορές μπορεί να σας έρθουν ασθενείς με οφθαλμοπληγία. Είτε εξωτερική, πως εξωτερική οφθαλμοπληγία σημαίνει ότι πέφτει τελείως το μάτι από βλάβη του κοινού κινητικού, ή με εσωτερική ή με εσωτερική και εξωτερική. Σαν εσωτερική οφθαλμοπληγία ορίζεται η περίπτωση εκείνη που υπάρχει μυδρίαση λόγω προβλήματος των ινών του κοινού κινητικού, που όπως είπαμε ξεκινάνε τον πυρήνα Βέστφαλ και καταλήγουν στο τέλος στην κόρη μας. Όταν λοιπόν έρθει ένας ασθενής ο οποίος έχει μόνο εξωτερική οφθαλμοπληγία, πιθανότατα αυτό είναι μια απλή κρανιακή μονονευρίτιδα που έχει να κάνει με το ότι τα βάζα βαζόρουμ, τα αγκία τα οποία τρέφουν μάλλον το συγκεκριμένο νεύρο, για κάποιο λόγο έχουν θρομβωθεί, κάτι που το βλέπουμε πολύ συχνά στη ζαχαρόδι διαβήτη. Όταν όμως υπάρχει εσωτερική οφθαλμοπληγία ή όταν υπάρχει και εσωτερική οφθαλμοπληγία, τότε οφείλεις να σκεφτείς ότι κάτι πιέζει το κοινό κινητικό απ' έξω. Και γιατί αυτό είναι super sauce? Γιατί αυτό μπορεί να συνιστά κάποιο ανέβρισμα πολύ επικίνδυνο να σπάσει.
Άρα ελέγχουμε αν σε περίπτωση ο ασθενής μας έχει οφθαλμοπληγία, αν αυτή η οφθαλμοπληγία είναι εσωτερική ή εξωτερική, ή αν είναι και τα δύο, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία για το πόσο επίγον είναι αυτό που έχουμε απέναντί μας. Ελέγξαμε λοιπόν την οφθαλμοκινητικότητα, ελέγξαμε την κόρη, τον τανακλειστικό της κόρης, τα οπτικά πεδία, κοιτάξαμε αν ο ασθενής μας έχει μυδρίαση και ακολουθεί βυθοσκόπηση. Για τη βυθοσκόπηση δεν θα προβώ τώρα σε αυτή τη στιγμή σε διενέργεια βυθοσκόπησης. Καλό θα είναι ο ασθενής να είναι μυδριασμένος. Εμείς όμως ως νευρολόγοι καλούμαστε να το κάνουμε χωρίς να μυδριάσουμε τον ασθενή μας. Να σας θυμίσω ότι η οπτική θηλή είναι ρηνικά, οπότε θα ψάξουμε κυρίως να δούμε για είδημα οπτικής θηλής. Μπορεί η οχρά επίσης σε περίπτωση μιας ατροφίας του οπτικού νεύρου να είναι επηρεασμένη, ενώ σημαντικό είναι να δούμε και αν υπάρχουν αιμορραγίες φλοκοειδείς, που σημαίνει ότι ο ασθενής μας έχει υπέρταση, ή αν έχουν μικρές εγκεφαλικαρπίτσες, που σημαίνει ότι είναι εντοβάθη και ο ασθενής μας έχει σαχαρώδη διαβήτη. Αυτά λοιπόν μπορούμε να τα δούμε σε βυθοσκόπηση. Μιλήσαμε λοιπόν για τρίτη, τέταρτη και έκτη εγκεφαλική συζυγία ελέγχοντας την οφθαλμοκινητικότητα, ενώ δεν θα ήθελα να παραλείψω ότι ελέγχοντας την οφθαλμοκινητικότητα, ελέγχουμε και για το αν ο ασθενής μας έχει νησταγμό. Πολύ πολύ σημαντικό επίσης σε ασθενείς οι οποίοι έρχονται παραπονούμενοι για ήλιγκο ή ζάλι. Όταν λοιπόν ελέγχουμε για νησταγμό, κοιτάμε δύο πράγματα. Κοιτάμε αν υπάρχει αλλαγή κατεύθυνσης της ταχείας φάσης όταν ζητάμε να κοιτάξει δεξιά και αριστερά, γιατί αυτό μπορεί να σημαίνει κεντρική βλάβη, και για το αν υπάρχει ξεκάθαρα κάθετος νησταγμός. Το τονίζω, μόνο κάθετος. Όχι να έχει και ένα μικρό κάθετο στοιχείο, να είναι οριζόντιο κυκλικός ή οριζόντιο, κάθετος. Στις περιπτώσεις αυτές δεν ανησυχούμε. Είναι η σφραγίδα, να το πω έτσι, του οπίσιου μυκύκλου σωλήνα. Όμως, εάν ο νησταγμός είναι ξεκάθαρα κάθετος, τότε μιλάμε σίγουρα για βλάβη στο κεντρικό νευρικό σύστημα. Ελέγχουμε λοιπόν και τον νησταγμό και ελέγχοντας την οφθαλμοκινητικότητα, και δεν έχουμε μιλήσει για την πέμπτη εγκεφαλική συζυγία. Η πέμπτη λοιπόν εγκεφαλική συζυγία είναι το τρίδημο νεύρο, το οποίο τρίδημο νεύρο κατά βάση είναι αισθητικό νεύρο και έχει τρεις κλάδους. Τον οφθαλμικό κλάδο, τον άνω γναθιαίο και τον κάτω γναθιαίο. Και σας δείχνω ακριβώς τώρα στο κεφάλι του Νίκου πώς έρχεται ο οφθαλμικός κλάδος μέχρι εδώ που έχει τη μάσκα του. Από εδώ μέχρι και πάνω τη μαλθακή περόα έρχεται ο άνω γναθιαίος κλάδος, και εδώ κάτω, αφήνοντας ένα μικρό τριγωνάκι, εδώ, αυτό νευρώνεται από την α2 ρίζα, έρχεται ο τρίτος κλάδος του τριδήμου, που είναι ο κάτω γναθιαίος κλάδος. Εκτός αυτού, το τρίδημο έχει και μια μικρή κινητική μοίρα, η οποία κινητική μοίρα νευρώνει τους κροταφύτες. Οπότε ζητάμε να σφίξει τα δόντια, πολύ ωραία, και όλοι λειτουργούν στην εντέλεια. Πολλές φορές, θα το πούμε και αργότερα στην διαταραχή της αισθητικότητας, οι ασθενείς έρχονται παραπονούμενοι ότι δεν αντιλαμβάνονται το μισό τους πρόσωπο. Στην νευρολογία χρησιμοποιούμε έναν όρο που λέγεται λειτουργική διαταραχή. Τι θα πει η λέξη λειτουργική διαταραχή, προκειμένου μπροστά στους ασθενείς να μην μιλάμε για ψυχογενή φαινόμενα? Χρησιμοποιούμε τον όρο αυτό για να δηλώσουμε ότι δεν φαίνεται να υπάρχει οργανική βλάβη. Όταν λοιπόν θα έρθει ένας ασθενής ο οποίος θα μας πει ότι δεν αισθάνεται αριστερά πολύ καλά, και θα κάνουμε την νευρολογική εξέταση, και για να ελέγξουμε την αισθητικότητα του τριδήμου θα χρησιμοποιήσουμε, θα κόψουμε έτσι κάτι να είναι πολύ αιχμηρό. Όταν λοιπόν θα ελέγξουμε την αισθητικότητα του τριδήμου, πολύ πολύ σημαντικό, αν ο ασθενής σας λέει ότι έχει υπαισθησία, ας πούμε λοιπόν εδώ δεξιά, καθώς τον εξετάζουμε, να δούμε πού ξεκινάει η υπαισθησία. Αν ξεκινάει ακριβώς στη μέση γραμμή, οφείλουμε να σκεφτούμε ότι πιθανότητα είναι κάτι λειτουργικό, δηλαδή ότι δεν πρόκειται πραγματικά για υπαισθησία. Και αυτό γιατί οι ίνες του τριδήμου διαπλέκονται κατά αυτόν τον τρόπο. Συνεπώς, σε κάποιον ο οποίος έχει υπαισθησία σε κάποιον από τους κλάδους του τριδήμου δεξιά, περιμένουμε να μας πει ότι η υπαισθησία του ξεκινάει κάπου λίγο στα πλάγια της μέσης γραμμής, ασαφώς, ή από τη μία μεριά ή από την άλλη, και είναι ένα πάρα πολύ ωραίο τρίκ για να καταλάβουμε αν όντως υπάρχει οργανική βλάβη πίσω από την υπαισθησία στην κατανομή του τριδήμου. Μίλησαμε λοιπόν και για το τρίδημο και πάμε στο προσωπικό. Στο προσωπικό θα χρειαστεί να σου βγάλω τη μάσκα, φοράω εγώ, Νίκο.
Ουσιαστικά τι κάνουμε, βάζουμε τον ασθενή να σφίξει τα μάτια του, σφίξε τα μάτια σου. Αν υπάρχει πάρεση προσωπικού, τότε τα μάτια του θα ανοίξουν από τη μία μεριά, χωρίς να χρειαστεί να ασκήσουμε μεγάλη πίεση και ζητάμε να ρητιδώσει και το μέτωπό σου. Σε περίπτωση πάρεσης προσωπικού δεν θα ρητιδώνει καλά το μέτωπο. Σε ό,τι αφορά τώρα, υπάρχουν δύο περιοχές που νευρώνει το προσωπικό. Περιοφθαλμικά και μετοπία και βέβαια την παριά. Οπότε, για να ελέγξουμε την παριά, ζητάμε να χαμογελάσει. Χαμογέλασε μας, Νίκο. Ωραία. Να μας δείξει τα δόντια του, που μας τα έδειξες γιατί έκανες μεγάλο χαμόγελο, και να φουσκώσει τα μαγουλά του. Πολύ ωραία. Άρα, τώρα εξετάσαμε το τρίδημο. Εδώ θέλω να σας επισημάνω ότι υπάρχει η περιφερική βλάβη του προσωπικού νεύρου και υπάρχει και η κεντρική βλάβη του προσωπικού νεύρου. Το προσωπικό νεύρο έχει δύο πυρήνες. Έναν πυρήνα από τον οποίο ξεκινάνε οι ίνες, οι οποίες νευρώνουν τον οφθαλμό και νευρώνουν και το μέτωπο, ο άνω πυρήνας, και ο κάτω πυρήνας που πηγαίνουν όλες οι άλλες ίνες στην παριά μας. Ο άνω πυρήνας του προσωπικού έχει αμφωτερόπλευρη ενέβρωση. Τι θα πει αυτό? Αυτό θα πει ότι αν υπάρχει βλάβη, ας πούμε, δεξιά, τότε δεν θα υπάρχει βλάβη στο προσωπικό, γιατί θα μπορέσει το προσωπικό, σε ό,τι αφορά στον άνω πυρήνα και στις σύνες που ξεκινάνε από τον άνω πυρήνα, να πάρει ενέβρωση και από την άλλη μεριά. Αυτό όμως δεν συμβαίνει με τον κάτω πυρήνα. Άρα, στον κάτω πυρήνα, αν υπάρξει κάποια βλάβη, δεν μπορεί να έχει ενέβρωση από την άλλη πλευρά. Θα ήταν πιο καλό να μπορούσα να σας το δείξω σε σχήμα. Υπάρχουν πάρα πολύ ωραία σχήματα γι' αυτό. Εν κατακλείδη, αυτό που εσείς θα πρέπει να ξέρετε είναι ότι όταν μιλάμε για κεντρική βλάβη του προσωπικού, τότε στην περίπτωση αυτή συμμετέχει μόνο η παριά. Δηλαδή θα δούμε να πέφτει από τη μια μεριά το μάγουλο, το στόμα του ασθενούς, ή να τραβάει από την υγιή πλευρά. Σε περίπτωση που μιλάμε για περιφερική βλάβη του προσωπικού, και όταν λέμε για περιφερική, μιλάμε από τον πυρήνα, περιλαμβάνεται και ο πυρήνας και μετά, τότε μπορεί να σημαίνουν δύο πράγματα. Μπορεί να σημαίνει ότι έχουμε μία βλάβη στους πυρήνες, στον πυρήνα μάλλον που είναι διπλός του προσωπικού, οπότε μιλάμε για μία βλάβη στη γέφυρα, ή μπορεί να σημαίνει ότι είναι μια πολύ απλή κατάσταση όπως είναι η πάρεση Μπέλ. Άρα, αν δούμε να συμμετέχει μόνο το μισό πρόσωπο, είμαστε σίγουροι ότι η βλάβη έχει προκληθεί από κεντρική αιτία. Τελείωσε. Αν δούμε περιφερική, τότε μπορεί να είναι μια απλή πάρεση Μπέλ. Υπάρχει όμως περίπτωση να πρόκειται για ισχυμικό, το οποίο είναι στη γέφυρα και έχει προσβάλει τον πυρήνα του προσωπικού, εφόσον όταν μιλάμε για περιφερική βλάβη του προσωπικού, μιλάμε για βλάβη από τον πυρήνα και μετά. 8η εγκεφαλική συζυγία είναι το ακουστικό, αιθουσαίο και κοχλειακό. Ελέγχουμε τώρα το κοχλειακό. Το αιθουσαίο το έχουμε ελέγξει κοιτώντας για το αν ο ασθενής μας έχει νησταγμό πιο πριν, ενώ θα σας δείξω και σε όρθια θέση πώς μπορούμε να ελέγξουμε το αιθουσαίο νεύρο. Το 9 και το 10 είναι το γλωσσοφαρυγγικό και το πνευμονογαστρικό και ουσιαστικά τα εξετάζουμε μαζί. Και πώς τα εξετάζουμε, πριν σας πω πώς τα εξετάζουμε, να σας πω τι νευρώνει. Το γλωσσοφαρυγγικό, λοιπόν, το λέει και η ίδια η λέξη, νευρώνει το φάρυγγα και το πίστιο 1/3 της γλώσσας, ενώ το πνευμονογαστρικό νευρώνει το φάρυγγα, τον λάρυγγα κινητικά, το φάρυγγα, το λάρυγγα, τη μαλθακή περόα και τη σταφύλη αισθητικά. Άρα, πρέπει να ανοίξεις το στόμα σου, να κάνεις α. Κοιτάμε λοιπόν το κινητικό σκέλος, α. Τώρα κοιτάμε το κινητικό σκέλος και τη λειτουργία εδώ της σταφύλης. Και σε περίπτωση που δούμε ότι δεν συσπάται φυσιολογικά η σταφυλή, σπάμε το γλωσσοπίεστρο, άνοιξε λίγο το στόμα σου πάλι και ρεθίζουμε για να δούμε αν υπάρχει το φυσιολογικό αντανακλαστικό του φάρυγγα. Εδώ λοιπόν υπάρχουν δύο αντανακλαστικά, του φάρυγγα και της υπερόας. Άρα, αν ερεθίσουμε το φάρυγγα ή αν ερεθίσουμε την μαλθακή περόα, θα πρέπει σε ένα φυσιολογικό ασθενή που δεν έχει πάρεση γλωσσοφαρυγγικού ή πνευμονογαστρικού να υπάρξει σύσπαση ή ακόμη και τάση προς έμετο. Για να δούμε λοιπόν πάλι εδώ, δεν θα σε κάνουμε να κάνεις έμετο, αλλά βλέπω τη σύσπαση την οποία κάνεις. Η 11η εγκεφαλική συζυγία είναι το παραπληρωματικό νεύρο. Το παραπληρωματικό νεύρο νευρώνει ουσιαστικά τον στέρνοκλειδομαστοειδή, οπότε γυρνάς προς τα εκεί, στροφή κεφαλής και πίσω το χέρι μου. Το παραπληρωματικό λοιπόν εδώ
νευρώνει το στενοκλειδομαστοειδή από την άλλη μεριά και ανυψώνουμε και τους ώμους, ανύψωσε λίγο παρακαλώ τους ώμους, εφόσον το παραπληρωματικό νευρώνει και την άνω μοίρα του τραπεζοειδούς. Σμπρώξε και το χέρι μου προς την άλλη μεριά. Οπότε είδαμε τον ένα στο στενοκλειδομαστοειδή, είδαμε τον άλλο στο στενοκλειδομαστοειδή, σήκωσε τους ώμους σου, έχεις πολύ ωραία και τα δύο παραπληρωματικά σου νεύρα. Και τέλος είναι το υπογλώσσιο και θα σου βάλω τη μάσκα, όπου στο υπογλώσσιο ανοίγουμε το στόμα και βλέπουμε τη θέση της γλώσσας μέσα στο στόμα. Πολλές φορές σε πάρεση προσωπικού, βγάλε και τη γλώσσα σου έξω, κούνα τη δεξιά-αριστερά. Πολύ ωραία, βάλτε πάλι μέσα. Σε πάρεση προσωπικού, επειδή είναι στραβό το στόμα, μπορεί να μας δοθεί η εντύπωση ότι υπάρχει πάρεση υπογλωσσίου. Θέλω λοιπόν να θυμάστε ότι σε πάρεση υπογλωσσίου, όταν είναι έτσι φτιαγμένες οι ίνες της γλώσσας που παίρνουν ενεύρωση από το υπογλώσσιο νεύρο, που όταν είναι μέσα στο έδαφος της γλώσσας, η γλώσσα τραβιέται προς το υγιές μέρος, δηλαδή προς το υπογλώσσιο που είναι ακέραιο, ενώ όταν είναι έξω, η γλώσσα πηγαίνει και μας δείχνει την περιοχή της βλάβης, δηλαδή κοιτάει προς το υπογλώσσιο που έχει υποστεί βλάβη. Άρα πολύ σημαντικό να δούμε τη γλώσσα μέσα και έξω, γιατί εάν υπάρχει όντως πάρεση υπογλωσσίου, τότε θα πρέπει να υπάρχει διαφορετική θέση της γλώσσας μέσα και έξω από το στόμα. Δεν αναφέραμε καθόλου όταν εξετάζαμε το τρίδημο και το προσωπικό, το ότι είναι πολύ σημαντικό επίσης να ελέγξουμε το ανακλαστικό του κερατοειδούς. Πώς θα ελέγχουμε? Ερεθίζουμε μαλακά τον κερατοειδή και το φυσιολογικό είναι να κάνει αυτό που κάνει ο Νίκος. Δηλαδή, να έχουμε μία σύσπαση, μπορεί να έχουμε και δακρύρια στο μάτι. Ο αισθητικός κλάδος του συγκεκριμένου ανακλαστικού χρησιμοποιεί το τρίδημο, ενώ ο κινητικός το προσωπικό. Οπότε έτσι μπορούμε εμέσως να ελέγξουμε την ακεραιότητα τόσο του τριδήμου, όσο και του προσωπικού. Και κάπου εδώ τελειώνουμε τις εγκεφαλικές συζυγίες για να πάμε στη μυϊκή ισχύ. Στη μυϊκή ισχύ, λοιπόν, ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι να δούμε αν υπάρχει διαφορά δεξιά ή αριστερά. Ένα πράγμα. Δεύτερο, αν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στους καμπτήρες και στους εκτείνοντες. Η πρώτη μας, λοιπόν, προσέγγιση είναι το σημείο μπαρέ. Κλείσε τα μάτια σου. Στο σημείο λοιπόν μπαρέ, φέρνουμε τα χέρια σε αυτή τη θέση όπως βλέπετε, με τις παλάμες προς τα πάνω, οπωσδήποτε με τις παλάμες προς τα πάνω. Αφήνουμε τον ασθενή για 5 έως 10 λεπτά για να δούμε αν πέφτει από κάποια μεριά το χέρι του. Και να πω εδώ ότι ακόμη και αν κάνει ένα ήπιο πρινισμό κατά αυτόν τον τρόπο, και αυτό το θεωρούμε θετικό μπαρέ. Δηλαδή θεωρούμε ότι υπάρχει κάποια αδυναμία σύστιχα με το σημείο που υπάρχει το μπαρέ. Το ότι υπάρχει αδυναμία δεν μας βοηθάει να καταλάβουμε αν πρόκειται για πυραμιδική ή περιφερική βλάβη. Θα πρέπει, χαλάρωσε Νίκο, άνοιξε τα μάτια σου, θα πρέπει να το συνδυάσουμε και με άλλα στοιχεία. Το ίδιο κάνουμε και στα κάτω άκρα. Σηκώνουμε το πόδι, το βάζουμε σε αυτό εδώ, κράτησε το εκεί και σήκωσε και το άλλο σου πόδι. Να μην ακουμπάνουμε μεταξύ τους, κλείνουμε τα μάτια. Αυτό που κάνω με τα χέρια μου είναι απλά να δω σε περίπτωση που χαλάσω τη θέση, εάν μπορεί να επανέλθει. Εδώ βλέπουμε ότι ο Νίκος είναι άψογος, δεν έχει σημείο μπαρέ. Ξεκινάμε λοιπόν τώρα βλέποντας τη μυϊκή ισχύ κεντρομελικά προς περιφερικά. Να τονίσω εδώ ότι κεντρομελικές βλάβες βλέπουμε πιο συχνά στις μυοπάθειες, περιφερικές βλάβες βλέπουμε στις πολυνευροπάθειες, ενώ διαφορά δεξιά με αριστερά βλέπουμε συνήθως στις περιπτώσεις πυραμιδικών βλαβών. Σήκωσε λοιπόν, Νίκο, τα χέρια σου πάνω. Έτσι λοιπόν, ελέγχουμε το δελτοειδή και ελέγχουμε και την α5 ρίζα. Δικεφάλους. Πάμε. Σφίξε με. Ωραία. Σφίξε, κλείσε. Έτσι. Οπότε τώρα ελέγξαμε την α6 μοίρα. Σμπρώξε με τον τρικέφαλό σου. Πάμε. α7. α7. Προς τα πάνω. Μη με αφήνεις να το κατεβάσω. Πάλι προς τα πάνω. α7 επίσης. Τα δάχτυλά σου προς τα πάνω. Κάντε προς τα πάνω. Κάντε προς τα κάτω, σμπρώξε με. α7, α8. Πάνω, κάτω. Ανοιχτά τα δάχτυλά σου. Και εδώ εξετάζουμε και τη θ1, έτσι η ρίζα. Οπότε, εξετάζουμε αν υπάρχει διαφορά δεξιά-αριστερά, που σας είπα ότι συνιστά περιφερική βλάβη. Αν υπάρχει διαφορά κεντρομελικά με περιφερικά, που μπορεί να σημαίνει μυοπάθεια ή πολυνευροπάθεια. Βλέπουμε τις ρίζες, για το αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα από κάποια ρίζα που ξεκινάει από το νοτιαίο μυαλό. Να θυμίσω εδώ ότι έχουμε 8 νοτιαία νεύρα, 12 θωρακικά, 5 οσφυϊκά, 5 ιερά και 1 κοκκυγικό.
Όλα αυτά λοιπόν τα βλέπουμε την μυϊκή ισχύ και συνεχίσουμε με τα πόδια. Σήκωσε το πόδι σου προς τα πάνω. Ωραία. Άσε με να το σμπρώξω, θα το κρατάς. Αντίσταση. Και θα σας λέω τώρα και ποιες ρίζες ελέγχουμε. Όμικρον 1, όμικρον 2, όμικρον 3. Από εδώ πάλι. Όμικρον 1, λίγο πιο πάνω, δύναμη. Όμικρον 1, όμικρον 2, όμικρον 3. Κλείσε τα πόδια σου, κλείστα. Όμικρον 1, όμικρον 2. Άνοιξέ τα. Ελέγχουμε την όμικρον 5. Ας το πόδι σου σε μένα. Κράτα το εκεί τεντωμένο και μην με αφήσει να το λυγίσω. Μην με αφήσει να το λυγίσω. Τεντώνει το πόδι του. Ουσιαστικά είναι ο τετρακέφαλος μοιραίο νεύρο όμικρον 3, όμικρον 4. Προσπάθησε να το κλείσεις. Εγώ δεν θα σε αφήνω. Ωραία. Όμικρον 5, Ι1. Προς τα πάνω το πόδι σου, όχι όλο. Το πέλμα σου προς τα πάνω. Ραχαία έκταση προς τα πάνω. Όμικρον 4, όμικρον 5. Και προς τα κάτω πάταμε. Ι1, Ι2. Οπότε ελέγξαμε αμέσως και τις ρίζες και αν υπάρχει διαφορά δεξιά με αριστερά. Αυτό το οποίο θέλω να σας τονίσω είναι ότι στην πυραμιδική βλάβη μπορεί να μην δείτε ξεκάθαρα διαφορά δεξιά με αριστερά, δηλαδή να έχουμε ένα μπαρέ αμφίβολο. Ο ασθενής επίσης είναι κάτι που μπορεί να το κάνει, μπορεί να προβάλλει μυϊκή αδυναμία. Ένας λοιπόν τρόπος για να δούμε αν όντως υπάρχει πυραμιδική βλάβη είναι να δούμε αν είναι περισσότερο βεβλαμένοι οι καμπτήρες ή οι εκτείνοντες. Και σας δείχνω την πυραμιδική βλάβη. Ένας ο οποίος έχει πυραμιδική βλάβη σίγουρα το έχετε δει, που έχει τα άνω άκρα σε κάμψη και το κάτω άκρο, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε στην κίνησή μου, σε έκταση. Τι θα πει αυτό? Αυτό θα πει ότι σε πυραμιδική βλάβη στα άνω άκρα υπολείπονται οι εκτείνοντες, γι' αυτό και έχουμε υπεροχή των καμπτήρων, ενώ στα κάτω άκρα ουσιαστικά υπερέχουν οι εκτείνοντες και υπολείπονται οι καμπτήρες. Άρα, πολύ σημαντικό να γνωρίζετε σε πυραμιδική βλάβη, θα σας κάνω και μετά τη βάδηση, αν υπολείπονται οι καμπτήρες ή οι εκτείνοντες στα άνω και στα κάτω άκρα, είναι ένας έμεσος τρόπος να καταλάβετε αν όντως υπάρχει πυραμιδική βλάβη. Αισθητικότητα. Η αισθητικότητα είναι η επιπολής και η εντοβάθη. Η επιπολής αισθητικότητα ουσιαστικά ελέγχει τον πόνο, τη θερμοκρασία και την αδρή αφή. Όταν λοιπόν ξεκινάμε για να ελέγξουμε την επιπολής αισθητικότητα, προσπαθούμε καταρχάς να δούμε επίσης αν υπάρχει διαφορά δεξιά-αριστερά. Γιατί αν υπάρχει διαφορά δεξιά-αριστερά, αν για παράδειγμα ο Νίκος έχει υπαισθησία στη δεξιά του μεριά, αυτό μπορεί να συνιστά μία βλάβη στο βρεγματικό του λοβό αριστερά. Ξεκινάμε λοιπόν με αδρή αφή. Καταλαβαίνεις που σε ακουμπάω, Νίκο? Καταλαβαίνεις που σε ακουμπάω? Και επίσης κοιτάμε αν υπάρχει διαφορά πιο κεντρικά, να το κάνω από εδώ για να βλέπετε, και πιο περιφερικά. Καταλαβαίνεις εδώ το ίδιο ή υπάρχει διαφορά? Γιατί θέλω να σας θυμίσω ότι σε περίπτωση πολυνευροπάθειας υπάρχει μια υπαισθησία τύπου καλτσών γαντιών. Δηλαδή, από εδώ και κάτω ο ασθενής έχει υπαισθησία και το ίδιο συμβαίνει και στα πόδια του. Άρα κοιτάμε δεξιά-αριστερά. Υπάρχει διαφορά? Υπάρχει διαφορά? Υπάρχει διαφορά? Ωραία. Και στον κορμό το ίδιο. Κοιτάμε αν υπάρχει διαφορά. Εδώ και εδώ, Νίκο, νιώθεις το ίδιο? Δεν υπάρχει διαφορά. Ένα πράγμα επίσης πολύ σημαντικό να ελέγξουμε στην επιπολής αισθητικότητα είναι σε περίπτωση που ο ασθενής έρχεται και μας παραπονιέται για το ότι δεν νιώθει από κάποιο σημείο και κάτω, να ορίσουμε αυτό που λέμε αισθητικό πεδίο. Να δούμε δηλαδή σε ποιο ύψος αρχίζει να μην αντιλαμβάνεται πολύ καλά την αίσθηση. Γιατί τότε μιλάμε για βλάβη του νοτίου μυαλού, μιλάμε για εγκάρσια μυελίτιδα. Υπάρχει λοιπόν περίπτωση να έρθει ο Νίκος ή κάποιος άλλος Νίκος, μη σου χαλάζω και την μπλούζα, Νίκο μου, να μας παραπονεθεί ότι σε αυτό το σημείο δεν νιώθει καλά από εδώ και κάτω, οπότε θα πρέπει εμείς, τσιμπώντας τον, να μπορέσουμε να ορίσουμε το αισθητικό επίπεδο, αν όντως υπάρχει. Και εδώ επίσης να σας θυμίσω ότι αν κάποιος έρθει και προβάλλει ότι έχει υπαισθησία δεξιά σε σχέση με αριστερά, πολύ σημαντικό πάλι να κάνουμε τη δοκιμασία της μέσης γραμμής, γιατί αν κάποιος ακριβώς στη μέση γραμμή προβάλλει ότι έχει υπαισθησία, ξεκινάει η υπαισθησία, τότε θα πρέπει να σκεφτούμε ότι είναι λειτουργικό. Κάποιος που έχει πραγματικά υπαισθησία, η υπαισθησία του θα ξεκινάει λίγο παράπλευρα ή δεξιά ή αριστερά από τη μέση γραμμή. Τώρα, σε ό,τι αφορά στον πόνο, θα σε πονέσω λίγο, το καταλαβαίνεις, έτσι.
Και τη θερμοκρασία συνήθως, επειδή δεν έχουμε κάποιο δοκιμαστικό σωλήνα, μπορεί να έχουμε ένα δοκιμαστικό σωλήνα ζεστό, ένα δοκιμαστικό σωλήνα κρύο και να τον ακουμπήσουμε και να δούμε αν μπορεί πολύ σωστά να μας πει αν πρόκειται για θερμό ή για ψυχρό. Σε ό,τι τώρα αφορά στην εντοβάθεια αισθητικότητα, ξέρουμε ότι η εντοβάθεια αισθητικότητα χρησιμοποιεί τις οπίστιες δέσμες. Και ουσιαστικά αυτό το οποίο κάνει είναι να ελέγχει τη θέση των μελών στο χώρο. Αυτό το οποίο κάνει είναι να δίνει την επικριτική αφή, δηλαδή να μπορούμε να καταλάβουμε κάποιες λεπτομέρειες καλύτερα, την στερεογνωσία και την γραφισθησία. Πώς λοιπόν δοκιμάζουμε την εντοβάθεια αισθητικότητα, πώς δοκιμάζουμε τις οπίστιες ρίζες. Το ένα είναι με τη θέση των μελών στο χώρο. Κλείσει τα μάτια σου, Νίκο. Ή μάλλον άνοιξε τα πρώτα. Αυτό θα το λέμε πάνω και αυτό θα το λέμε κάτω. Εντάξει. Κάνουμε λοιπόν ήπιες κινήσεις πάνω-κάτω. Όχι έτσι, γιατί έτσι σίγουρα θα το καταλάβει. Εντάξει. Κάτω ή πάνω. Κάτω. Τώρα. Πάνω. Τώρα. Κάτω. Τώρα. Κάτω. Ο ένας λοιπόν τρόπος είναι αυτός. Και ο άλλος είναι χρησιμοποιώντας το διαπασόν. Εδώ λοιπόν μας χρειάζεται το διαπασόν, να αναρωτιέστε τόση ώρα τι το κάνουμε, πώς το χρησιμοποιούμε οι νευρολόγοι. Κοιτάμε λοιπόν αν αντιλαμβάνετε τη δόνηση του διαπασόν. Τι καταλαβαίνεις? Μία δόνηση. Ωραία. Θέλω να μου πεις πότε σβήνει. Πολύ σημαντικό να έχουμε υπομονή να δούμε και πότε γίνεται η απόσβεση. Όταν εμείς θα σταματήσουμε να το νιώθουμε, θα πρέπει να σταματήσει και ο Νίκος να το νιώθει. Πολύ ωραία. Και επειδή ουσιαστικά μέσα από στέινους μηχανισμούς γίνεται αντιληπτή η εντοβάθεια αισθητικότητα, ξεκινάμε βάζοντάς το στο μεγάλο δάχτυλο. Αν δούμε ότι είναι επηρεασμένη η εντοβάθεια αισθητικότητα συνεχίζουμε προς τα πάνω, διαλέγουμε όπως θα δείτε ως στέινα σημεία, εδώ. Αν και εκεί δεν το αντιλαμβάνετε, πηγαίνουμε πιο κεντρικά, πηγαίνουμε στην επιγονατίδα. Κάποιος ο οποίος έχει διαταραχή της εντοβάθειας αισθητικότητας, υπάρχει περίπτωση να μην το αντιλαμβάνεται ούτε εκεί. Οπότε πηγαίνουμε στις λαγόνιες ακρολοφίες, εδώ. Συγγνώμη, τώρα το πέτυχα εδώ. Υπάρχει περίπτωση κάποιος να έχει τόσο μεγάλη προσβολή της εντοβάθειας αισθητικότητας που να μην το αντιλαμβάνεται ούτε εκεί. Οπότε, Νίκο, θα σε σηκώσω λίγο. Πηγαίνουμε στα σώματα, το σπονδύλο πίσω. Και υπάρχουν λοιπόν ασθενείς οι οποίοι έχουν τόσο βαριά προσβολή της εντοβάθειας αισθητικότητας, οι οποίοι αντιλαμβάνονται την δόνηση μόνο από το διαπασόν, μόνο όταν φτάσουμε πολύ κεντρικά, όταν φτάσουμε δηλαδή σε σπονδυλικά σώματα. Και ακριβώς με τον ίδιο τρόπο εξετάσουμε την εντοβάθεια αισθητικότητα και στα χέρια. Εδώ, αν δούμε ότι δεν το αντιλαμβάνεται, πηγαίνουμε στον αγκώνα. Αν δούμε ότι δεν το αντιλαμβάνεται και εκεί, πηγαίνουμε στην κλίδα. Αν δούμε ότι δεν το αντιλαμβάνεται και εκεί, το επόμενο βήμα είναι να ξαναγυρίσουμε, να συνεχίσουμε από εκεί που είχαμε μείνει πριν, δηλαδή από τα σώματα των σπονδύλων. Μία κατάσταση που μπορεί να σου κάνει διαταραχή στην εντοβάθεια αισθητικότητας, η έλλειψη B12. Πολύ συνηθισμένη, ειδικά στους ηλικιωμένους, η έλλειψη B12 να σου κάνει πολύ έντονη προσβολή της εντοβάθειας αισθητικότητας και τα άτομα αυτά να αντιλαμβάνονται το διαπασόν μόνο πολύ κεντρικά. Η εντοβάθεια αισθητικότητα, βέβαια, ελέγχεται και στο Ρόμπεργκ, κατά την όρθια θέση, την οποία θα σας πω ακολούθως. Και νομίζω ότι εδώ έχουμε τελειώσει και με την αισθητικότητα. Και ερχόμαστε τώρα στην εξέταση των αντανακλαστικών. Νομίζω ότι όλοι έχουμε έτσι λίγο συνυφασμένη την νευρολογική εξέταση με την εξέταση των αντανακλαστικών. Λοιπόν, υπάρχουν δύο λόγια αντανακλαστικά, τα εντοβάθεια και τα επιπολής. Θα το κάνω από εδώ για να μπορείτε να το δείτε. Είναι λοιπόν το αντανακλαστικό του δικεφάλου, το οποίο αντανακλαστικό του δικεφάλου, κοιτάξτε, είναι έμμεσο, δηλαδή χτυπάω το δάχτυλό μου, χτυπάω στον τένοντα του δικεφάλου. Είναι το βραχιονοκερκιδικό. Αυτό χρησιμοποιεί το μυοδερματικό νεύρο, αυτό χρησιμοποιεί το βραχιονοκερκιδικό νεύρο, γι' αυτό και λέγεται βραχιονοκερκιδικό, που ουσιαστικά τι κάνουμε, αν χωρίσουμε το βραχίωνα σε τρία, μάλλον όχι το βραχίωνα, αν χωρίσουμε την περιοχή αυτή σε τρία τμήματα, χτυπάμε ανάμεσα στο πρώτο και στο δεύτερο. Εδώ λοιπόν είναι το βραχιονοκερκιδικό, είναι άμεσο όπως βλέπετε και είναι και του τρικεφάλου, το οποίο επίσης είναι άμεσο, χτυπάμε στον τένοντα του τρικεφάλου. Δικεφάλου λοιπόν, βραχιονοκερκιδικό και τρικεφάλου. Επιγονάτιο,
Χτυπάμε κάτω από την επιγονατίδα, όχι πάνω στην επιγονατίδα. Έτσι. Όμικρον 3, όμικρον 4. Ελέγχουμε. Και είναι και το αχίλιο. Θέλω πολύ να προσέξετε πώς βγαίνει το αχίλιο. Στο αχίλιο, για να βγει σωστά, θα πρέπει να είναι σε ορθή γωνία η άκρα πόδα με το υπόλοιπο πόδι. Κατά αυτόν τον τρόπο. Οπότε μπορούμε να κάνουμε, το σηκώνω για να το δείτε, ενώ είναι σε όρθια γωνία, να χτυπήσουμε στο τέλος του αχίλιου τένοντα, ή μπορούμε να το κάνουμε και με αυτόν τον τρόπο. Αφήστε με λίγο. Και πάλι βλέπετε ότι σχηματίζεται μια ορθή γωνία και χτυπάμε το πόδι, ή μπορούμε, σήκωσε παρακαλώ, και έλα καθιστός. Κάθισε εδώ πάνω. Να σκύψουμε, πάλι το βάζουμε σε ορθή γωνία και να δούμε αν βγαίνει. Εδώ βλέπετε πόσο ωραίο βγαίνει το επιγονάτιο. Τι κοιτάμε στα αντανακλαστικά? Στα αντανακλαστικά καταρχάς κοιτάμε πόσο βγαίνουν. Τα αντανακλαστικά τα βαθμολογούμε από το 0 έως το 4. 0 θα πει ότι δεν εκλείονται καθόλου, 1 ότι εκλείονται νοθρά, 2 ότι εκλείονται έτσι πάρα πολύ ωραία όπως εκλείονται στον οίκο, 3 ότι υπάρχει επέκταση και διάχυση. Τι θα πει επέκταση και διάχυση? Θα πει ότι όταν εμείς χτυπάμε εδώ το επιγονάτιο, μπορεί να δούμε σύσπαση και στην άλλη πλευρά. Αυτό λέγεται διάχυση. Και επέκταση τι θα πει? Θα πει ότι εδώ έχεις μια μικρούλα επέκταση. Χτυπάμε και σε άλλες πλευρές, βλέπετε εδώ πάνω από το πόδι, και βλέπουμε να υπάρχει επέκταση του αντανακλαστικού. Δηλαδή, ενώ δεν χτυπάμε εκεί που σας είχα πει πιο πριν, δηλαδή κάτω από την επιγονατίδα, βλέπουμε ότι εκλείεται το αντανακλαστικό και με αυτόν τον τρόπο. Εδώ λοιπόν του Νίκου βαθμολογείται, επειδή δεν έχουμε διάχυση, έχουμε μόνο επέκταση, βαθμολογείται 2 συν ή 3 πλην. Και είναι και το 4, το οποίο 4 θα πει ότι είναι πάρα πολύ ζωηρά τα τενόντια και υπάρχει και κλόνος. Κάθισε λίγο, Νίκο, να δείξω τι είναι ο κλόνος. Ξάπλωσε πάλι. Ο κλόνος ουσιαστικά είναι ένα νευρολογικό σημείο, το οποίο νευρολογικό σημείο, κοιτάξτε πώς πρέπει να πιάσετε, γιατί δεν το πετυχαίνουν όλοι. Πρέπει το πόδι να είναι χαλαρό και να έχουμε το χέρι μας από κάτω, σαν να έχουμε βάλει ένα σίδερο και να το κρατάμε, να είναι ελεύθερο το πόδι. Και κάνουμε μία απότομη σύσπαση προς τα πάνω του πέλματος. Εδώ δεν ξέρω αν βλέπετε, ο Νίκος έχει αυτό που λέμε εξαντλούμενο κλόνο. Κάνει δηλαδή 2-3 κινήσεις. Άρα, Νίκο, έχεις 3 συν τελικά, όχι 3 πλην, γιατί κάνεις και έναν μικρό εξαντλούμενο κλόνο. Και από εδώ πάλι βλέπετε ότι κάνει 2-3, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, 2-3 κλωνοειδείς κινήσεις. Δηλαδή, όταν κάνω προς τα πάνω απότομα το πέλμα του, κάνει 2-3 κινήσεις. Μπορεί να δείτε να είναι μη εξαντλούμενο, δηλαδή να κάνει αυτό το πράγμα συνέχεια. Οπότε αυτό είναι σίγουρα παθολογικό και σημαίνει πυραμιδική βλάβη και σημαίνει αυξημένο μυϊκό τόνο. Τη στιγμή λοιπόν που εξετάζουμε τα αντανακλαστικά, εξετάζουμε και τον μυϊκό τόνο. Όταν τα αντανακλαστικά είναι πολύ ζωηρά, όταν έχουν επέκταση, διάχυση, μη εξαντλούμενο κλόνο ή εξαντλούμενο κλόνο, τότε μπορεί αυτό το πράγμα να σημαίνει πυραμιδική βλάβη. Βέβαια, εδώ μπορεί να σημαίνει απλά ότι τον έχω λίγο αγχώσει με τη διαδικασία της νευρολογικής εξέτασης. Δηλαδή, στα άτομα τα οποία είναι λίγο πιο αγχώδη, που δουλεύουν σε λίγο μεγαλύτερες τροφές, μπορεί να υπάρχει επέκταση και διάχυση και εξαντλούμενος κλόνος. Ο μη όμως εξαντλούμενος κλόνος είναι πάντα παθολογικός. Η διάχυση, η επέκταση και ο μη εξαντλούμενος μπορεί να σημαίνουν πυραμιδική βλάβη, μπορεί όμως να μην σημαίνουν και πυραμιδική βλάβη. Άρα εκτιμάμε τα αντανακλαστικά πόσο ζωηρά είναι και εκτιμάμε αν υπάρχει διαφορά δεξιά και αριστερά. Γιατί? Να σας θυμίσω τον αντανακλαστικό τόξο, έρχονται οι αισθητικές ίνες, μπαίνουν στο πίσια κέρατο του νοτιαίου μυελού και βγαίνουν από τα πρόσια κέρατα του νοτιαίου μυελού, συνιστώντας την κινητική μοίρα. Και έρχονται έτσι, κατά αυτόν τον τρόπο, πάνω στους τένοντες από τους οποίους εκλείνονται αντανακλαστικά. Την ίδια στιγμή, στα πρόσια κέρατα, έχονται και όσεις ψηλά από τα φλοιονοτία δεμάτια, από τα πυραμιδικά δεμάτια, που τι κάνουν? Δίνουν εντολή στον αντανακλαστικό του Νίκου, για παράδειγμα της επιγονατίδας, να μην κάνει τόσο φοβερή σύσπαση που το πόδι του να πεταχτεί πάνω. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που το κάνει το φλοιονοτίο δεμάτιο, το οποίο έχει έλεγχο πάνω στα αντανακλαστικά. Όταν συνεπώς υπάρχει πυραμιδική βλάβη, τα αντανακλαστικά θα είναι πιο ζωηρά
από το πυραμιδικό δεμάτιο που υπάρχει βλάβη. Αν για παράδειγμα υπάρχει μία βλάβη στο αριστερό ημισφαίριο, εκεί που ξεκινάει η πυραμιδική οδός και καθώς κατέρχεται η πυραμιδική οδός, χιάζεται πολύ ωραία στον προμήκη, θα έχουμε πολύ πιο ζωηρά αντανακλαστικά δεξιά σε σχέση με αριστερά. Άρα στα αντανακλαστικά εκτιμάμε το αν είναι ζωηρά ή όχι, εκτιμάμε το αν είναι διαφορετικά δεξιά με αριστερά, όπως επίσης κοιτάμε και αν κάποια δεν εκλείονται. Αν κάποια δεν εκλείονται καθόλου, μπορεί να σημαίνει βλάβη ρίζας. Ποιας ρίζας? Όταν κοιτάμε το βραχιόνιο αντανακλαστικό, μιλάμε για α5 κυρίως, στο βραχιονοκυρκιδικό για α6, άρα αν δεν βγαίνει μπορεί να σημαίνει βλάβη ρίζας α6, του τρικεφάλου α7, αν δεν βγαίνει βλάβη ρίζας α7, όμικρον 4 κυρίως το επιγονάτιο και όμικρον 3, άρα βλάβη κάπου εκεί, και το αχίλιο Ι1, οπότε βλάβη στο Ι1 σε περίπτωση που δεν εκλείεται το αχίλιο. Άρα εκτιμάμε το αν είναι πιο ζωηρά δεξιά-αριστερά και εκτιμάμε αν κάποια δεν εκλείονται καθόλου. Και αυτά τα συνδυάζουμε με τα ευρήματά μας από τα επιπολής αντανακλαστικά. Τα οποία επιπολής αντανακλαστικά είναι τα κοιλιακά. Νίκο, θα λυγείς λίγο, σε παρακαλώ, τα πόδια σου. Πολύ ωραία. Και είναι και τα πελματεία. Τα κοιλιακά λοιπόν αντανακλαστικά, βλέπετε, δεν ξέρω αν μπορεί να φανεί στο φακό πόσο ωραία βγαίνουν τα αντανακλαστικά. Ερεθίζουμε ανάμεσα στο 8, 9, 10 δερμοτόμιο, εδώ πάνω από τον ομφαλό, και βλέπουμε μια πολύ ωραία σύσβαση και δεξιά και αριστερά. Και ερεθίζουμε και κάτω. Αυτά είναι τα κάτω κοιλιακά αντανακλαστικά. θ10, θ11, θ12. Είπα ότι ο ομφαλός είναι στο θ10. Τα οποία όταν εκλείονται πολύ όμορφα και από τις δύο μεριές, αποκλείουν την πυραμιδική βλάβη. Αν δεν εκλείονται άμφο, επίσης δεν ανησυχούμε ιδιαίτερα, γιατί μπορεί να σημαίνει ότι κάποιος απλά είναι αγύμναστος ή έχει πολύ λίπος, οπότε δεν βγαίνουν τα αντανακλαστικά του. Αν όμως υπάρχει ασυμμετρία και από κάποια μεριά δεν βγαίνουν, από τη μεριά που δεν βγαίνουν τα κοιλιακά αντανακλαστικά, είτε τα άνω είτε τα κάτω, είτε και τα άνω και τα κάτω, σημαίνει πυραμιδική βλάβη. Αυτό λοιπόν θα το ελέγξουμε και σε σχέση και με τα πελματεία αντανακλαστικά. Όπου εδώ υπάρχει και αυτό που λέμε Μπαμπίνσκι. Τι είναι το Μπαμπίνσκι? Το Μπαμπίνσκι είναι παθολογική έκφραση του πελματιού αντανακλαστικού που συνιστά πυραμιδική βλάβη και που εκφράζεται με έκταση του μεγάλου δακτύλου και κάμψη των υπολείπων εν είδη ρυπιδίου. Πώς κάνουμε το Μπαμπίνσκι? Ερεθίζοντας απ' έξω το πέλμα και περιμένουμε κάμψη. Περιμένουμε αυτό το οποίο κάνει ο Νίκος. Είναι μια φυσιολογική αντίδραση. Και εδώ πάλι το ερεθίζουμε και περιμένουμε κάμψη. Κοιτάξτε πόσο ωραία γίνεται η κάμψη. Αν υπήρχε παθολογικό αντανακλαστικό, θα βλέπαμε να κάνει το μεγάλο δάκτυλο προς τα πάνω και τα υπόλοιπα προς τα κάτω. Αυτό είναι το παθολογικό πελματιαίο, το οποίο λέγεται Μπαμπίνσκι. Βέβαια, υπάρχουν και διάφορες παραλλαγές του Μπαμπίνσκι. Για παράδειγμα, μπορούμε να το κάνουμε κατά αυτόν τον τρόπο, να ερεθίσουμε την κνήμη μπροστά. Αυτό λέγεται Oppenheim σημείο. Να ερεθίσουμε πίσω εδώ το γαστροκνήμιο. Αυτό είναι το Gordon. Μπορούμε να ερεθίσουμε το σημείο εδώ, τον αχίλιο τένοντα, είναι το Σέφερ και κοιτάμε αν υπάρχει κάπου από όλα αυτά που κάνουμε κάποια έκταση του δακτύλου. Εδώ ο Νίκος δεν έχει καθόλου πρόβλημα, καμία πυραμιδική βλάβη, δεν περιμένουμε κιόλας να έχει. Το Σάντοκ, να το κάνω από εδώ, ερεθίζουμε απ' έξω και κοιτάμε αν υπάρχει κάποια βλάβη η οποία θα εκφραστεί με έκταση του μεγάλου δακτύλου. Μπορούμε να ερεθίσουμε το μικρό δάκτυλο. Αυτό επίσης το σημείο είναι πολύ ενδιαφέρον, λέγεται σημείο Στρόνσκι, ή μπορούμε να ερεθίσουμε στη βάση του μεγάλου δακτύλου και αυτό ονομάζεται σημείο κόντα. Δεν έχει σημασία πώς λέγονται, εσείς ας ξέρετε πώς ελέγχουμε το πελματιαίο αντανακλαστικό, έτσι, και θα σας κάνω και τις παραλλαγές. Μία παραλλαγή είναι αυτή, μία παραλλαγή είναι ερεθίζοντας το μικρό δάχτυλο, μία ερεθίζοντας στη βάση του μεγάλου δακτύλου, άλλη μία ερεθίζοντας έτσι κατά μήκος της κνήμης, άλλη μία πιέζοντας το γαστροκνήμιο και άλλη μία πιέζοντας εδώ τον αχίλιο τένοντα. Όπως και να έχει, σε καμία περίπτωση δεν μπορέσαμε να δούμε έκταση του μεγάλου δακτύλου και κάμψη των υπολείπων. Άρα ο Νίκος δεν έχει πυραμιδική βλάβη. Συνεπώς, αν μιλήσουμε για πυραμιδική βλάβη, και πάλι θα έρθουμε στο σενάριο ότι υπάρχει δεξιά
Έχουμε πιο ζωηρά τενόντια. Αν δηλαδή υπάρχει βλάβη στο πυραμιδικό δεμάτιο που ξεκινάει από τον μετωπείο λοβό του Νίκου αριστερά, περνάει προς τα κάτω και έρχεται δεξιά. Αν λοιπόν έχει υποστεί κάποιος ένα εγκεφαλικό αριστερά, τι περιμένουμε να δούμε? Περιμένουμε να δούμε πιο ζωηρά τα τενόντια δεξιά, περιμένουμε να δούμε μειωμένα ή καταργημένα τα αχίλια και περιμένουμε να δούμε ένα παθολογικό πελματιό αντανακλαστικό που μπορεί να βγει με όλους αυτούς τους τρόπους που είπαμε. Το πιο σημαντικό είναι ο έλεγχος που κάνουμε κατά αυτόν τον τρόπο, ο έλεγχος του σημείου Μπαμπίνσκι. Τώρα, επειδή πριν μιλήσαμε για μυϊκό τόνο και αναφερθήκαμε στην περίπτωση που εξετάζουμε το μυϊκό τόνο για το αν υπάρχει κλόνος ή όχι. Θα σας δείξω άλλους δύο τρόπους να ελέγχουμε τον μυϊκό τόνο, ένα στα κάτω άκρα και έναν στα άνω. Στα κάτω λοιπόν άκρα, μπορείς να ανέβεις λίγο πιο ψηλά, Νίκο. Τον μυϊκό τόνο τον ελέγχουμε, άφησε το πόδι σου πολύ ελεύθερο, σαν να κοιμάσαι, αν μπορείς. Χαλάρωσε λίγο πίσω. Λοιπόν, δεν χαλαρώνει πολύ, παλεύει εδώ λίγο. Το φυσιολογικό είναι όταν εμείς τραβήξουμε απότομα το πόδι, όπως το κάνει ο Νίκος τώρα, να συρθεί το πόδι, ενώ ο τόνος είναι αυξημένος, αν υπάρχει δηλαδή πυραμιδική βλάβη, θα δούμε το πόδι πρώτα να δίνει στον αέρα μια κλωτσιά και στη συνέχεια να πέφτει κάτω. Θα είναι κατά αυτόν τον τρόπο. Αυτό λοιπόν θα πει πυραμιδική βλάβη. Όταν όμως είναι τελείως χαλαρό όπως εδώ, το κάνουμε απότομα, απλά δεν θέλω να σε πονέσω, το κάνουμε πολύ απότομα. Εδώ ο Νίκος φύγεται λίγο. Είναι λίγο δύσκολο να το ελέγξεις, γιατί απαιτεί συνεργασία εκ μέρους του ατόμου που εξετάζεις. Σηκώνουμε λοιπόν απότομα, σαν να έχουμε βάλει από κάτω, όπως σας είπα, κάτι για να τραβήξουμε το πόδι απότομα. Σηκώνουμε το πόδι και βλέπουμε να έρχεται πολύ γρήγορα, χωρίς να δίνει κάποια κλωτσιά στον αέρα. Αυτό θα πει φυσιολογικός μυϊκός τόνος. Τον μυϊκό τόνο στα άνω άκρα τον εξετάζουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Ανοίγουμε απότομα το χέρι. Όταν υπάρχει πυραμιδική βλάβη, όταν δηλαδή υπάρχει αυξημένος μυϊκός τόνος, θα δούμε να γίνεται αυτό που λέμε σημείο του σουγιά. Δηλαδή, όπως είναι ο σουγιάς και προσπαθούμε να ανοίξουμε ένα σουγιά, κάπου μαγκώνει και μετά ανοίγει τελείως. Οπότε θα δούμε το εξής. Να πάει έτσι και μετά να ανοίγει. Αυτό λοιπόν σημαίνει πυραμιδική βλάβη. Όπως ένας άλλος τρόπος να δούμε τον αυξημένο μυϊκό τόνο που σημαίνει πυραμιδική βλάβη είναι, καθώς έχουμε το χέρι σε πρινή θέση, να το υπτιάσουμε απότομα. Αν υπάρχει πυραμιδική βλάβη, θα αντισταθεί και δεν θα μας αφήσει να το γυρίσουμε. Ενώ αν δεν υπάρχει, θα γυρίσει όπως γυρίσει τώρα του Νίκου. Εκτός του ελέγχου της πυραμιδικής οδού, μπορούμε να κάνουμε συγχρόνως και έλεγχο του εξωπυραμιδικού συστήματος. Πώς? Με το σημείο του οδοντοτή τροχού, οπότε γυρνάμε πολύ ωραία το χέρι γύρω από τον καρπό και αν είναι έτσι ελεύθερο, λέμε ότι δεν υπάρχει βλάβη από τα βασικά γάγκλια, δεν υπάρχει βλάβη του εξωπυραμιδικού, ενώ σε περίπτωση που υπάρχει βλάβη του εξωπυραμιδικού θα δούμε να μαγκώνει κατά αυτόν τον τρόπο, τακ, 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 να υπάρχει δηλαδή αυτό που λέμε οδοντοτός τροχός. Και όταν αυτό το κάνουμε στον αγκώνα, το φυσιολογικό είναι αυτό που κάνει ο Νίκος. Αν υπάρχει όμως βλάβη στα βασικά γάγκλια, αν υπάρχει βλάβη του εξωπυραμιδικού, θα δούμε να υπάρχει σε όλη την κίνηση μία αντίσταση, σαν να προσπαθούμε να ανοίξουμε ένα μολυβδοσωλήνα. Αυτό λέγεται σημείο μολυβδοσωλήνα. Άρα, το σημείο μολυβδοσωλήνα και το σημείο του οδοντοτού τροχού, όταν υπάρχουν, σημαίνουν βλάβη του εξωπυραμιδικού συστήματος. Το σημείο του σουγιά ή μία αντίσταση, όταν προσπαθούμε να υπτιάσουμε απότομα το χέρι, σημαίνουν βλάβη του πυραμιδικού συστήματος. Και μιας τώρα και πήγαμε στο συντονισμό των κινήσεων, να δούμε και πώς ελέγχουμε την παρακεφαλίδα. Στην παρακεφαλίδα, λοιπόν, βάζουμε τα χέρια μας εδώ και ζητάμε να κουμπίσεις τη μύτη. Ακούμπησε τη μύτη σου, Νίκο. Ωραία. Αυτό είναι δοκιμασία δείκτη ρινός. Και με αυτό πάλι, ακούμπησε τη μύτη σου. Με αυτό. Ωραία. Πολύ ωραία. Κάποιος ο οποίος έχει ακέραια την παρεγκεφαλίδα του, θα κουμπίσει ακριβώς στο κέντρο της μύτης του. Σε περίπτωση που υπάρχει βλάβη, θα έχουμε αυτό που λέμε τη συμμετρία. Δηλαδή, κοιτάξτε με, θα ψάχνει να το βρει ή θα χτυπάει αλλού. Αυτό σημαίνει βλάβη της παρεγκεφαλίδας. Ζητάμε αυτή την εξέταση να γίνει και με ανοιχτά και με κλειστά μάτια. Γιατί? Κάτι και με κλειστά μάτια. Και εδώ. Άφησε τα κάτω.
Όταν υπάρχει διαταραχή της εντοβάθειας αιτικότητας των οπίστιων ριζών, τότε το σημείο δείκτη ειρηνός θα είναι παθολογικό όταν είναι τα μάτια κλειστά. Ενώ όταν είναι ανοιχτά, επειδή θα βλέπουμε, θα μπορούμε να αντιρροπήσουμε το αισθητικό έλλειμμα και θα βγαίνει φυσιολογικό. Στην περίπτωση βλάβης της παρεγκεφαλίδας, είτε έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά, είτε τα έχουμε κλειστά, θα υπάρχει δυσμετρία. Δηλαδή, δεν θα χτυπάμε, δεν θα μπορούμε να βρούμε την κορυφή της μύτης μας. Ένα αντίστοιχο σημείο είναι το σημείο πτέρνας γόνατος. Σε παρακαλώ πολύ με την πτέρνα σου, ακούμπησε στο γόνατό σου και σύρε το πόδι σου προς τα κάτω όπως σου δείχνω. Κάποιος λοιπόν ο οποίος έχει ακέραια την παρεγκεφαλίδα του και την εντοβάθεια αισθητικότητα θα τα κάνει και με το άλλο σου πόδι έτσι σωστά. Κάποιος ο οποίος έχει διαταραχή της εντοβάθειας αισθητικότητας, άμα το κοιτάει, θα μπορέσει να το εξισορροπήσει και να μην βγει παθολογικό. Αν όμως έχει βλάβη της παρεγκεφαλίδας, όπως και να είναι, θα είναι παθολογικό. Και να μιλήσουμε και λίγο για τον τρόμο. Πώς ελέγχουμε τον τρόμο. Σηκώνουμε τα χέρια ψηλά. Το φυσιολογικό είναι να μην υπάρχει τρόμος. Ή υπάρχει ένας πολύ ήπιος, λεπτός, το βλέπουμε καμιά φορά σε άτομα τα οποία έχουν υπερθυροειδισμό. Αν τώρα ζητήσουμε να κουμπίσει τη μύτη, ακούμπησε λίγο πάλι τη μύτη σου, Νίκο. Με το δείκτη πάλι. Αν υπάρχει αυτό που λέμε τρόμος τελικού σκοπού, ακούμπησε λίγο, δηλαδή έχουμε ένα χέρι το οποίο είναι απόλυτα καλά, ήρεμο και όταν πάει να κουμπίσει τη μύτη αρχίζει να τρέμει, τότε και αυτό σημαίνει παρεγκεφαλιδική βλάβη. Είναι ο λεγόμενος παρεγκεφαλιδικός τρόμος που είναι τρόμος τελικού σκοπού. Στην ηρεμία λοιπόν, αν έχουμε έναν άνθρωπο με βλάβη του εξωπυραμιδικού, κάποιο παρκινσονικό, θα δούμε ότι έχει τρόμο ηρεμίας. Αν έχει ιδιοπαθή τρόμο, στον ιδιοπαθή τρόμο που έχετε μάθει ότι είναι μια γενετική συνήθως αρχή όπου υπάρχει τρόμος χωρίς όμως να υπάρχει βραδικινησία και όλα τα άλλα σημεία του Πάρκινσον, τότε θα δούμε ότι υπάρχει πολύ έντονος τρόμος στη θέση κυρίως. Και ειδικά άμα βάλεις τον ασθενή να κάνει αυτό, θα δεις να έχει πολύ έντονο τρόμο θέσης. Άρα, στην ηρεμία σημαίνει παρκινσονικός τρόμος, Πάρκινσον. Στη θέση ιδιοπαθής τρόμος, τελικού σκοπού, παρεγκεφαλιδικός τρόμος. Κάτι το οποίο θέλω να σας τονίσω και που πολύ συχνά μπερδεύονται οι γιατροί όποιας ειδικότητας, κλείστε τα μάτια σου. Είναι πολύ συχνά σε κάποιους ασθενείς, ειδικά νοσηλευόμενους, να δεις αυτό το πράγμα. Να πέφτουν τα χέρια του κάτω και να προσπαθεί να τα ξαναβάλει πάνω. Αυτό ακριβώς, έτσι όπως σας δείχνω. Αυτό είναι το σημείο αστήριξης. Έτσι ακριβώς λέγεται. Άνοιξε τα ματάκια και αυτό είναι χαρακτηριστικό μεταβολικών διαταραχών. Δεν σημαίνει βλάβη του κεντρικού νευρικού συστήματος. Άρα, αν έχετε κάποιον που κατά την εξέταση αυτή πέφτουν τα χέρια και τα ξανασηκώνει, κατά αυτόν τον τρόπο, αυτό είναι το σημείο της αστήριξης και σημαίνει μεταβολική βλάβη. Και να σηκωθούμε και τώρα να δούμε λίγο τη βάντηση. Κάτι που δεν πρέπει ποτέ να το ξεχνάμε. Σηκώνουμε τον ασθενή, τον βάζουμε να περπατήσει. Περπάτησε, σε παρακαλώ, ελεύθερα αρχικά. Πολύ ωραία, γύρνα πίσω εδώ. Σε μένα. Και εδώ θα κάνω μία παρένθεση. Να πω ότι παλαιότερα, γύρνα προς εδώ έτσι να σε βλέπει πολύ ωραία. Παλιότερα συνηθιζόταν οι νευρολόγοι να βάζουν τους ασθενείς τους σε ένα πολύ μεγάλο αμφιθέατρο και να προσπαθούν από τον τρόπο της βάδισης που κάναν να καταλάβουν ποια είναι η διαταραχή την οποία έχουν. Και επειδή εσύ δεν ξέρεις να κάνεις διαταραχές, τώρα θα σας δείξω τα διάφορα τύπη βαδίσεων και τα οποία και στη συνέχεια θα ακολουθήσουμε την εξέταση, τα οποία οι διάφοροι τύποι βαδίσεων μας δείχνουν και την νευρολογική βλάβη. Σας είπα πιο πριν για την πυραμιδική βλάβη. Πυραμιδική βλάβη, λοιπόν, είπαμε ότι υπολείπονται στα άνω άκρα οι εκτείνοντες, στα κάτω άκρα οι καμπτήρες. Έχω το άνω άκρο σε κάμψη, το κάτω άκρο σε έκταση και κάνω μια μεγάλη στροφή για να μπορέσει το πόδι μου να μην βρει κάτω. Σε περίπτωση που υπάρχει αταξία, δηλαδή υπάρχει παρεγκεφαλιδική βλάβη, θα δούμε ότι περπατάω με ανοιχτά τα πόδια προκειμένου να διαβρύνω τη βάση μου. Αυτή είναι η λεγόμενη αταξική βάδηση. Όταν υπάρχει μυοπάθεια, σας είπα πιο πριν ότι στη μυοπάθεια κυρίως υπολείπονται οι κεντρομελικοί μυς. Οπότε έχουμε το λεγόμενο νήσιο βάδισμα, βάδισμα της χήνας, της πάπιας μάλλον, κατά αυτόν τον τρόπο. Έτσι. Σηκώνω όλο μου το γοφό κατά αυτόν τον τρόπο για να μπορέσω να βαδίσω. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό της μυοπάθειας. Στην περίπτωση της πολυνευροπάθειας έχουμε το λεγόμενο καλπαστικό βάδισμα. Δηλαδή, επειδή δεν μπορώ να σηκώσω, σας είπα ότι η πολυνευροπάθεια προσβάλλει κυρίως περιφερικούς μυες, δεν μπορώ να σηκώσω το πόδι μου κανονικά και να κάνω αυτό το πράγμα. Θα δείτε το επωνομαζόμενο καλπαστικό βάδισμα. Άλλο ένα βάδισμα, σίγουρα το έχετε δει, είναι το παρκινσονικό. Σίγουρα έχετε δει κόσμο που περπατάει έτσι, σαν να κυνηγάει το βήμα του, με προστιώθηση, έτσι. Αυτό και με πολύ μικρά βήματα είναι το παρκινσονικό βάδισμα.
Και άλλο ένα βάδισμα είναι το βάδισμα του υδροκεφάλου, όπου ουσιαστικά είναι διστακτικό, σε διευρυσμένη βάση και λέγεται μαγνητικό βάδισμα. Είναι σαν να κολλάει το πόδι κάτω. Και αυτό είναι αρκετά χαρακτηριστικό. Τώρα, θα σας δείξω. Θα μου πεις τώρα εσύ τι βάδιση κάνω. Λοιπόν, κοίταξέ με. Ναι, λοιπόν, κάνω μία βάδιση πυραμιδικού τύπου, έτσι, αλλά και σε διευρυσμένη βάση. Άρα κάνω σπάστικο αταξική βάδιση. Έχει κάτι και το πυραμιδικό μου σύστημα και η παραγκεφαλίδα. Λοιπόν, εφόσον λοιπόν βάλουμε τον ασθενή να περπατήσει και τον βάλουμε να περπατήσει για να δούμε όλα αυτά τα οποία σας έδειξα, το επόμενο βήμα είναι να τον βάλουμε να περπατήσει σε ευθεία γραμμή. Με αυτόν τον τρόπο ελέγχουμε πάρα πολύ ωραία την παραγκεφαλίδα. Πάμε. Εξαιρετικά. Πολύ ωραία. Έλα προς εμένα, περπατώντας στις μύτες των ποδιών σου. Στις μύτες. Τώρα αυτή τη στιγμή ελέγχουμε πολύ ωραία το περονιαίο, το όμικρον 4 και όμικρον 5. Και τώρα έλα περπατώντας στις φτέρνες. Έτσι. Συγγνώμη, με αυτό ελέγχουμε το περονιαίο. Όμικρον 4, όμικρον 5. Συγγνώμη, και με το άλλο στις μύτες ελέγχουμε το κνημιαίο. Ξανακάτω σε παρακαλώ, γιατί το είπα λάθος. Ελέγχουμε το κνημιαίο με τον τρόπο αυτό. Και βέβαια καταλήγουμε στο περίφημο σημείο Ρόμπεργκ. Όλοι το ξέρετε, το έχετε διδαχτεί και στην οριλά. Μπορούμε να το κάνουμε απλά έτσι και να κλείσει τα μάτια, ή μπορούμε να το κάνουμε λίγο πιο δύσκολο. Σημαντικό να είσαι κοντά στον ασθενή. Βέβαια, τώρα αν ο Νίκος είχε θετικό Ρόμπεργκ, δεν ξέρω πώς θα τον σταματούσα. Αλλά σημαντικό είναι να είσαι κοντά στον ασθενή, μήπως βγάλει παθολογικό Ρόμπεργκ. Τι θα πει παθολογικό Ρόμπεργκ? Ότι πέφτει προς τα κάποια πλευρά. Εκείνη τη στιγμή που του ζητάω να μείνει με κλειστά τα μάτια, πέφτει προς τα αριστερά. Το οποίο τι μπορεί να σημαίνει ότι πέφτει προς τα αριστερά? Μπορεί να σημαίνει βλάβη της παραγκεφαλίδας αριστερά, ή μπορεί να σημαίνει ότι υπολειτουργεί ο αριστερός λαβύρνηθος ή ότι υπερλειτουργεί ο δεξιός λαβύρνηθος. Ή επίσης μπορεί να σημαίνει και βλάβη της εντοβάθειας θετικότητας. Απλά στην περίπτωση της εντοβάθειας θετικότητας ισχύει ότι και στο σημείο δείκτη ρινός. Δηλαδή, ο ασθενής όταν θα έχει τα μάτια του κλειστά, έχει τα κλειστά, κάνε το Ρόμπεργκ, ένωσέ τα. Ένωσε τα πόδια σου, ωραία. Θα πέφτει, κάνει ότι πέφτεις. Και μετά όταν τα έχει ανοιχτά, άνοιξέ τα, θα είναι ακέραιος. Γιατί θα μπορεί με την όραση να εξισορροπήσει τη διαταραχή της εντοβάθειας θετικότητας. Αυτός είναι ένας τρόπος να ξεχωρίσουμε αν είναι παραγκεφαλίδα ή αν είναι εντοβάθειας θετικότητα. Και πάρα πολλές φορές, θέλω να το τονίζω αυτό στα νεαρά παιδιά, θα έχετε πολλούς ασθενείς οι οποίοι θα κάνουν κάτι τέτοιο, εντυπωσιακά έτσι. Σου λένε πέφτω. Που δεν θα έχουν κανένα νόημα. Ένα πάρα πολύ ωραίο τέχνασμα για να καταλάβεις αν είναι λειτουργικό ή όχι, είναι να τους πεις, βάλει και το άλλο σου χέρι, τι γράφω εδώ στο μέτωπό σου. Οπότε εκείνη τη στιγμή, επειδή νομίζουν ότι αυτό είναι που πρέπει να συγκεντρωθούν και συγκεντρώνονται εδώ, ως εκ του θαύματος, από εκεί που έχουν παθολογικό Ρόμπεργκ και σου παραπονιούνται και πάνε να πέσουν, κρατιούνται μια χαρά και βλέπεις ότι το Ρόμπεργκ είναι μια χαρά, δεν υπάρχει Ρόμπεργκ, είναι φυσιολογικός ο ασθενής σου και όλο αυτό το οποίο έκανε το εντυπωσιακό και πήγαινε να πέσει έχει μια λειτουργική βάση. Το μόνο το οποίο δεν είπα όταν εξετάσαμε την κόρη, και θέλω να το πω, είναι και να σου κάνω, κάθεσαι εδώ Νίκο, και να κάνουμε μετά μια πολύ πολύ γρήγορη εξέταση, γιατί θα πείτε όλα αυτά τα κάνατε, τα κάνετε κάθε φορά. Θα σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε πολύ γρήγορα μια άρτια νευρολογική εξέταση. Είναι το σημείο Χόρνερ. Είπαμε πιο πριν ότι το κοινό κινητικό νευρώνει την κόρη και κάνει μυδρίαση στην κόρη. Από τον υποθάλαμο ξεκινάει το συμπαθητικό πλέγμα, το οποίο κατεβαίνει προς τα κάτω στον νοτιαίο μυαλό, φτάνει μέχρι το άνω αυγενικό γάγγλιο. Στη συνέχεια με την πορεία της καροτίδας ακουμπάει στην καροτίδα, πορεύεται μαζί με την καροτίδα, μπαίνει ενδοκράνια και καταλήγει στο σφικτήρα της κόρης και μάλιστα κάνει μυδρίαση. Μύσει λοιπόν το κοινό κινητικό φυσιολογικά και μυδρίαση μας κάνει το συμπαθητικό πλέγμα. Όταν λοιπόν υπάρχει βλάβη στο συμπαθητικό πλέγμα, τότε θα δούμε την κόρη να είναι σε μύση, γιατί δεν υπάρχει ισορροπία ανάμεσα στο κοινό κινητικό και στο συμπαθητικό. Θα δούμε το μάτι να είναι λίγο πεσμένο από αδυναμία ενεύρωσης των λίων μειών, οι οποίοι λίοι μύες νευρώνονται από το συμπαθητικό πλέγμα, και θα δούμε και ανυδροσία σύστιχα. Αυτό είναι το χαρακτηριστικό σημείο Χόρνερ, που σίγουρα κάπου θα το δείτε και θα το ακούσετε. Δηλαδή, σημαίνει βλάβη της συμπαθητικής αλύσου και όπως σας είπα, εκφράζεται με μύση, με ενόφθαλμο και με υποϊδροσία ή ανυδροσία περιφερικά
πάνω στο μέτωπο, πάνω από το μάτι του ασθενούς. Τώρα λοιπόν θα σας δείξω πώς κάνουμε πολύ γρήγορη νευρολογική εξέταση. Έρχεται λοιπόν ο ασθενής μας, γεια σου Νίκο, είσαι καλά και αυτά, γιατί ήρθες εδώ, μας μιλάει, βλέπουμε το λόγο του, βγάζουμε ήδη τα συμπεράσματα, του ζητάμε να ξαπλώσει, ξάπλωσε. Και ξεκινάμε. Αυγενική δισκαμψία, γρήγορα, σημείο Κέρνινγκ, σημείο Μπαρέ. Μαζί με το σημείο Μπαρέ κοιτάμε και την παρεγκεφαλίδα και το βάθη. Με αυτό το δάχτυλο, ωραία, κλειστά. Και τώρα με ανοιχτά τα μάτια. Εξαιρετικά. Κάνουμε Μπαρέ και στα κάτω άκρα, εδώ και εδώ. Πολύ ωραία. Ωραία. Εδώ που κάνουμε το Μπαρέ, φτέρνα, πόδι, μη λερώσεις το παντελόνι σου, ελέγχουμε και φτέρνα, πόδι. Παίρνουμε το χέρι του ασθενούς. Κοιτάμε γρήγορα αν έχει σημείο οδοντοτού τροχού. Κοιτάμε αν έχει σημείο μολυβδοσωλήνα ή αν έχει το σημείο του σουγιά. Κοιτάμε πολύ γρήγορα αν έχει πυραμιδικά. Βλέπουμε ότι δεν έχει. Τα χέρια σου πάνω. Ωραία. Συνεχίζουμε. Σφίξε μου εδώ. Σφίξε με από εδώ. Βάλτε λίγο καλά έτσι. Σμπρώξε με. Ωραία. Σφίξε με. Εδώ και εδώ. Ωραία. Κάνε γροθιά προς τα πάνω. Όχι, τη γροθιά σου προς τα πάνω. Προς τα κάτω, τη γροθιά σου, προς τα πάνω. Προς τα κάτω, τη γροθιά σου, τα δάχτυλα ανοιχτά. Εδώ, το πόδι πάνω. Ωραία, το άλλο πόδι πάνω. Ωραία, σφίξε, κλείσε τα πόδια σου. Άνοιξε τα. Βάζουμε τα πόδια έτσι. Μη με αφήσει να στα ανοίξω. Τώρα σμπρώξε με να τα ανοίξεις εσύ. Προσπάθησε να το κλείσεις. Σμπρώξε με να τα ανοίξω. Προς τα πάνω, προς τα πάνω, προς τα κάτω, προς τα κάτω. Δεν το κάνουμε. Να πάρω το σφυρί μου. Τα αντανακλαστικά, κοιτάς αν εκλείονται και αν είναι συμμετρικά. Πολύ γρήγορα. Και εδώ, αφήσέ το. Και εδώ. Εδώ, έτσι. Κοιτάς τα κοιλιακά του, γρήγορα. Κάνεις το πελματίο αντανακλαστικό και τις παραλλαγές του. Αν κάτι δεν σ' αρέσει, πας στην οφθαλμοκινητικότητα. Κοίταξε λίγο Νίκο το σφυρί. Κοιτάς την οφθαλμοκινητικότητα. Πάνω, κάτω. Κοίταξε με. Κοιτάς τα οπτικά πεδία. Πες μου, τα βλέπεις εδώ τα δάχτυλά μου. Κοιτάς γρήγορα τα οπτικά πεδία. Ελέγχεις την κόρη. Παίρνεις το φακό. Κοιτάς το άμεσο και το έμεσο αντανακλαστικό. Ελέγχεις την αισθητικότητα του τριδήμου. Ζητάς να σφίξει τους κροταφύτες. Ζητάς να δείξει τα δόντια. Να χαμογελάσει. Να φουσκώσει τα μάγουλα. Να κλείσει τα μάτια. Να ρητιδώσει το μέτωπο. Ρητίδωσε το μέτωπο. Ωραία. Οπότε έτσι έχεις ελέγξει και το προσωπικό. Κάνεις το αντανακλαστικό του κερατοειδούς. Του ζητάς να ανοίξει το στόμα. Κάνεις Νίκο. Βάζεις μέσα το γλωσσοπίεστρο, κοιτάς αν υπάρχει το αντανακλαστικό του εμέτου, ζητάς να βγάλει τη γλώσσα, να την κουνήσει δεξιά-αριστερά για να δεις αν έχει υπογλώσσιο, ζητάς να κάνει προς τα πάνω, γίνα το κεφάλι σου προς τα δω, γίνα το κεφάλι σου προς τα δω. Ωραία. Ουσιαστικά έχουμε κάνει σχεδόν όλη την νευρολογική εξέταση που κάναμε πριν. Να δράξω την ευκαιρία να σας δείξω άλλα δύο αντανακλαστικά που δεν σας έδειξα πριν. Το ένα είναι το ορεινοβλεφαρικό. Μη φοβάσαι. Νίκο, έχει τα μάτια σου ανοιχτά γιατί δεν μου βγάζει το αντανακλαστικό. Πολύ ωραία. Το αντανακλαστικό λοιπόν θα πρέπει στην αρχή για λίγο να τα κλείσει τα μάτια και μετά να σταματήσει να φοβάται. Όπως εδώ ο Νίκος. Αν συνεχίζει να τα ανοιγοκλίνει, αυτό σημαίνει πυραμιδική βλάβη. Υπάρχει άλλο ένα πολύ ωραίο αντανακλαστικό, το παλαμοπογονικό. Στο παλαμοπογονικό τι κάνεις, ερεθίζεις την παλάμη και κοιτάς να δεις αν υπάρχει εδώ μία σύσπαση κατά αυτόν τον τρόπο. Αν υπάρχει σύσπαση κατά αυτόν τον τρόπο, σημαίνει βλάβη στο μετωπείο λοβό. Ή, αν βγαίνει από τις δύο μεριές, σημαίνει βλάβη και στους δύο μετωπίους λοβούς. Οπότε μιλάμε για αρχαίο αντανακλαστικό και για ατροφία του μετωπίου λοβού. Και άλλο ένα πολύ ωραίο αντανακλαστικό του μασιτήρα. Με το αντανακλαστικό του μασιτήρα τι βλέπεις? Με το αντανακλαστικό του μασιτήρα βλέπεις, άνοιξε λίγο. Σε περίπτωση που σου βγάλει ο ασθενής σου και έχεις υποψία ότι έχεις πυραμιδική βλάβη, με το αντανακλαστικό του μασιτήρα βλέπεις αν η βλάβη είναι πάνω ή κάτω από την αυγενική μοίρα. Σε περίπτωση που το αντανακλαστικό του μασιτήρα είναι έτσι που σου βγάζει ο Νίκος, δηλαδή ουσιαστικά τίποτα,
τότε λες και έχει ο ασθενής πυραμιδική βλάβη, ότι η πυραμιδική βλάβη πιθανότητα είναι με τον αυχένα και κάτω. Ενώ αν το αντανακλαστικό του μασιτήρα κάνει πολύ έντονη σύσπαση, σαν να μασάει, τότε αυτό θα πει βλάβες στον εγκέφαλο, στις οποίες οφείλεται η πυραμιδική βλάβη που είδες. Και μιας και μιλάμε για πυραμιδική βλάβη και για τόνο, να ξαναθυμίσω τον τρόπο με τον οποίο γίνεται ο έλεγχος του μυϊκού τόνου. Σηκώνεις απότομα το πόδι, έτσι, απότομα. Οπότε θα πρέπει να συρθεί, αν είναι φυσιολογικό, θα δώσει μια κλωσία στον αέρα, αν υπάρχει αυξημένος μυϊκός τόνος. Και κοιτάς και τον κλόνο, τον οποίο θα σε πιάσω τώρα, δεν πειράζει, με το παπούτσι για να το κάνω μια τελευταία φορά. Απότομα προς τα πάνω, εδώ κάνει 2-3 κινήσεις, εξαντλούμενος κλόνος. Αν είναι μη εξαντλούμενος, κατά αυτόν τον τρόπο είσαι σίγουρος ότι μιλάμε για μόνιμη πυραμιδική βλάβη. Και γρήγορα τη βάντηση, βάλε και τη μασκούλα σου. Οπότε πρέπει να φτάσεις στο σημείο να την κάνετε τόσο γρήγορα την νευρολογική εξέταση. Λοιπόν, βάζεις να βαδίσει ελεύθερος εκεί. Κοιτάς την αιώρηση των χεριών. Περπατάς κατά αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Ξαναπήγαινε στην πόρτα στις μύτες των ποδιών σου. Ωραία. Γυρνάς προς εμένα στις φτέρνες. Κάνεις και το σημείο Ρόμπεργκ με ανοιχτά και κλειστά μάτια. Και έχεις τελειώσει. Νομίζω, Νίκο, είσαι πάρα πολύ καλά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, Νίκο, για αυτή την ταλαιπωρία στην οποία σε υπέβαλα. Ελπίζω να ήταν επιβοηθητικά και επικοδομητικά όλα αυτά που είπαμε. Και τι να πω, καλές νευρολογικές εξετάσεις.